Βαριά είναι τα εκαθαριστικά για τους φορολογούμενους που θα πληρώσουν φέτος την εφορία, καθώς ο μέχρι στιγμής μέσος φόρος που προκύπτει από τα στοιχεία της ανεξάρτητης αρχής δημοσίων εσόδων φτάνει στα 1.047 ευρώ. Η αυλαία για τις φορολογικές δηλώσεις πέφτει σε 10 ημέρες τα μεσάνυχτα της 26ης Ιουλίου και απομένουν σχεδόν 1,1 εκατομμύρια φορολογικές δηλώσεις να υποβληθούν. Οι φορολογικές δηλώσεις τελειώνουν εντός 10 ημερών. Έχουν αρχίσει και προσέρχονται και τα μεγάλα πορτοφόλια, οι εισοδηματίες δηλαδή που πρέπει να υποβάλουν τις φορολογικές τους δηλώσεις, γνωρίζοντας ότι μέχρι τέλος Ιουλίου πρέπει να πληρωθεί η πρώτη δόση. Μέχρι τις 13 Ιουλίου, που είναι αναρτημένα τα στοιχεία των εκαθαριστικών, στην ανεξάρτητη αρχή δημοσίων εσόδων προκύπτει ότι έχουν υποβληθεί 5.043.036 φορολογικές δηλώσεις. Από αυτές, το 48,15% είναι μηδενικές και το 12,95% χρεωστικές. Όσοι είναι μέλη εταιριών, θα πληρώσουν την πρώτη δόση τέλος Σεπτεμβρίου. Θα έχουν υποβληθεί μέχρι τώρα 5 εκατομμύρια δηλώσεις περίπου και αναμένεται εντός 10 ημερών με τις 26 του μήνους που είναι η καταληκτική ημερομηνία να υποβληθούν περίπου άλλο 1 εκατομμύριο. Είμαστε σε καλό δρόμο, η ροή της υποβολής των φορολογικών δηλώσεων κυλάει με ομαλούς ρυθμούς και το τέλος του μηνός περιμένει τους φορολογούμενους να πληρώσουν την πρώτη δόση. Ήδη το πρώτο κύμα επιστροφών για 268 φορολογούμενους έγινε από την περασμένη Παρασκευή. Θα πρέπει να σημειωθεί ότι όσοι δεν προλάβουν να υποβάλουν τη δήλωσή τους θα βρεθούν αντιμέτωποι με την επιβολή προστήμων από 100 έως 500 ευρώ. Όσοι δεν υποβάλλουν φορολογική δήλωση θα έχει και τα ανάλογα πρόστιμα. Δηλαδή, οι μισθωτοί συνταξιούχοι που δεν θα προλάβουν να υποβάλουν φορολογική δήλωση και την υποβάλλουν εκπρόθεσμα θα πληρώσουν 100 ευρώ. Όσοι έχουν προγραφικά βιβλία και δεν υποβάλλουν φορολογική δήλωση θα έχουν 250 ευρώ. Και όσοι έχουν βιβλία διπλογραφικά και δεν υποβάλλουν φορολογική δήλωση εγκαίρως θα έχουν πρόστιμα 500 ευρώ.